Hello. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Hello και καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο του καναλιού μου. Αυτό το βίντεο θα είναι λίγο περίεργο γιατί δεν είμαι συνηθισμένη να μιλάω σε κάμερες καθόλου, οπότε νιώθω πολύ σαν χαζή και δεν μπορώ να σχηματίσω τα λόγια μου και νιώθω ότι μιλάω μόνη μου και γενικά είναι λίγο περίεργη η κατάσταση να μιλάς σε μια κάμερα. Το ξέρω ότι τους περισσότερους δεν σας ενδιαφέρουν αυτά που λέω αυτή τη στιγμή, αλλά προσπαθώ να το κάνω όσο πιο φυσικό γίνεται, γι' αυτό μιλάω περισσότερο από το κανονικό, για να γίνει όσο πιο φυσικό γίνεται. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το να σας πω τι βίντεο θα κάνω. Όπως έχετε δει και από τον τίτλο, Θεέ μου, είναι ένα βίντεο το οποίο θα λέω κάποια πράγματα για εμένα, γιατί θα ακολουθήσουν και επόμενα βίντεο που θα είναι σε στυλ vlog, ελπίζω, γιατί από ό,τι καταλάβατε, άμα κρίνουμε από το προηγούμενο μου βίντεο που ήταν τον Ιούλιο και αυτό το οποίο είναι το Μάρτιο, καταλαβαίνετε ότι δεν είμαι και πολύ πειθαρχημένη ακόμα σε αυτό το πράγμα, αλλά αυτό γίνεται με τον καιρό, πιστεύω. Γι' αυτό λοιπόν ας αφήσουμε αυτή την τεράστια εισαγωγή και ας πούμε ότι γιατί το τονίζω στο τι, πάντα το τι το τονίζω λοιπόν, ό,τι λέγεται δεν άει, ευχαριστώ. Θα κάνω αυτό εδώ το Get to know me tag, στο οποίο θα σας λέω πληροφορίες, λίγες έτσι πληροφορίες για εμένα, λίγες περισσότερες. Ναι, για να με γνωρίσετε καλύτερα. Λοιπόν, θα κάνω ερωτήσεις στον εαυτό μου από αυτές που θυμάμαι, γιατί τις έχω γράψει, γιατί τις θυμάμαι, γιατί έχω κάνει αυτό το βίντεο άλλες 2-3 φορές. Λόλου, ναι, λίγο. Όχι. Πρώτον, πόσο χρονών είσαι? Είμαι 20 χρονών. Το έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο ότι ήμουν 19, τώρα είμαι 20, επειδή πέρασαν κάποιοι μήνες. Που μένεις? Μένω στη Στοκχόλμη εδώ και 5 χρόνια. Πού έχεις γεννηθεί? Έχω γεννηθεί στην Θεσσαλονίκη και έμενα στο Ρόκαστρο συγκεκριμένα, όταν έμενα στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή μέχρι τα 16 μου, και είναι μια από τις αγαπημένες μου πόλεις γιατί έχει κυρίως συναισθηματική αξία. Γιατί εντάξει, η Θεσσαλονίκη κατά τα άλλα δεν θεωρώ πολύ εξωτική πόλη. Έχει πολύ ωραία μέρη, αυτό δεν το αρνούμε. Στη συνέχεια, επόμενη ερώτηση, αν πηγαίνω στο πανεπιστήμιο. Το πανεπιστήμιο δεν πηγαίνω ακόμα γιατί όταν ήρθα εδώ στη Σουηδία έκανα κάποια χρόνια για να μάθω τη γλώσσα, να μάθω τα σουηδικά. 2 χρόνια ξόδεψα, αν και εγώ το βλέπω σαν ότι κέρδισα, ότι μαθαίνω σουηδικά, ας πούμε, ότι ξέρω σουηδικά εννοώ. Και τώρα πηγαίνω τρίτη λυκείου στο σχολείο το σουηδικό και τελειώνω σε 3 μήνες, δηλαδή τώρα τον Ιούνιο. Επόμενο. Επόμενη ερώτηση ποια ήτανε? Τι ύψος έχεις? Αν με δει κανένας μιλάω μόνη μου εδώ στο σχολείο μου, δεν με νοιάζει και πολύ, γιατί οι Σουηδοί γενικά δεν σχολιάζουν πολύ τους γύρω τους, είναι πιο συγκεντρωμένοι στον εαυτό τους. Καλό αυτό από τη μία, από την άλλη, άλλο αυτό το θέμα, θα σας το πω σε ένα άλλο βίντεο πιο αναλυτικά για τους Σουηδούς. Λοιπόν, είμαι 1,68. Τι χρωμάτια έχω πράσινα, αν και αυτή τη στιγμή δεν φαίνονται καθόλου πράσινα, είναι πράσινα με λίγο καφέ. Θα τα δείτε λογικά σε κάποιο άλλο βίντεο. Λες και τους ενδιαφέρει πάρα πολύ το χρώμα των ματιών μου, τέλος πάντων. Τι λέω, σε πόσες χώρες έχω πάει? Έχω πάει στη Γαλλία, Ιταλία, Ιουγκοσλαβία, Δανία, Σουηδία και Ελλάδα.
Τι κινητό έχω, ήταν και με τέτοια ερώτηση. Έχω Huawei, Honor 8, δηλαδή είναι Android, όχι iPhone. Προφανώς. Αν προτιμώ γάτα στη σκιά. Όχι, αυτή την ερώτηση δεν είναι ωραία. Τι άλλη ερώτηση είχε, δεν μπορώ να θυμηθώ. Αν έχω αδέρφια, λοιπόν. Θα σου πω τις ερωτήσεις εγώ. Θα τις βάζω από την μυαλό μου γιατί αυτές είναι οι πιο σημαντικές. Θα ήθελα εγώ να μάθω για μένα. Λοιπόν, έχω αδέρφια. Έχω έναν μικρό αδερφό, ο οποίος είναι 17, 3 χρόνια μικρότερός μου. Τι είναι τα χόμπι μου. Τα χόμπι μου είναι κυρίως να παίζω θέατρο, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Και γι' αυτό το λόγο πάω και σε κατεύθυνση θέατρο στο σχολείο μου. Δηλαδή πάω σε ένα καλλιτεχνικό σχολείο που έχει κατεύθυνση θέατρο και κάνουμε πολλές ώρες την εβδομάδα θέατρο. Ένα άλλο χόμπι μου είναι ότι παίζω κιθάρα από τότε που ήμουν 8 χρονών. Μ' αρέσει επίσης να κάνω πολύ ποδήλατο και γενικά να γυμνάζομαι πιο πολύ αθλήματα στα οποία είσαι έξω, δηλαδή σε ελεύθερο αέρα, κίνηση, περπάτημα, τέτοια πράγματα. Πόσο συγκεκριμένο αυτό το βίντεο, λοιπόν. Ποιο είναι το αγαπημένο μου φαγητό? Δεν έχω ένα αγαπημένο φαγητό, μου αρέσει πάρα πολύ το σούσι τελευταία, από τότε που το δοκίμασα δηλαδή, εδώ πέρα στη Σουηδία. Κατά τα άλλα μου αρέσουν πάρα πολύ. Μου αρέσουν οι πίτσες, τα μακαρόνια, πάρα πολλά ελληνικά, ντολμαδάκια, μουσακά και αυτά τα οποία δεν έχει εδώ. Ή έχει, προσπαθούν να τα κάνουν, αλλά δεν τα καταφέρνουν πολύ καλά. Δεν πειράζει. Ποια είναι η αγαπημένη μου μυρωδιά? Η αγαπημένη μου μυρωδιά είναι, νομίζω αυτή είναι μια συγκεκριμένη μυρωδιά που έχει το καλοκαίρι στην Ελλάδα, κυρίως το βράδυ. Μυρίζει έτσι η ατμόσφαιρα, είναι μια μίξη κάπως από τα φυτά και το βράδυ και η υγρασία, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Αλλά είναι μια διαφορετική μυρωδιά από αυτή που έχει εδώ στη Σουηδία και αυτή μου λείπει πολύ και είναι πολύ χαρακτηριστική της Ελλάδας. Ήθελα να γίνω όταν μεγαλώσω, μια άλλη ερώτηση σημαντική υποθέτω. Θέλω πάνω απ' όλα να γίνω ηθοποιός και ξέρω είναι πολύ δύσκολο να γίνω ηθοποιός, αλλά αυτό είναι το μεγάλο μου όνειρο. Το μεγάλο μου όνειρο. Αυτό είναι αυτό που θέλω να γίνω πιο πολύ, γιατί πιστεύω ότι αυτό θα με κάνει πιο πολύ ευτυχισμένη από όλα τα επαγγέλματα. Εκτός από αυτό θα ήθελα να γίνω και ψυχολόγος και δασκάλα. Γενικά κάτι με να ασχολούμαι με τους ανθρώπους και να τους βοηθάω να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι και να γνωρίζουν καλύτερα την ψυχολογία τους. Αυτά παιδιά πάνω κάτω. Μου έρχεται κάποια άλλη ερώτηση αυτή τη στιγμή. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι για μένα μπορείτε πολύ ευχαριστώ να ρωτήσετε. Θα την απαντήσω ή στα σχόλια ή κάποια στιγμή σε ένα άλλο βίντεο. Thank you so much for watching. Όχι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου αυτά τα 8 λεπτά και αντίο. Να περνάτε πολύ καλά.